Έφυγε, έφυγε το αυτοκίνητο, έχει φύγει, αδερφέ, πήγε να γεμίσει νερό. Πήγε να πάει νερό, θα στείλει άλλο. Άντε πάλι κάνει μάντα, αγόρι. Έγινε, ευχαριστώ. Μπορεί να μην πρόκειται για δασική πυρκαγιά, αλλά αγροτική. Αγροτική πυρκαγιά η οποία και αυτή με τη σειρά της ελοχεύει κινδύνους για τα γύρω χωράφια. Στο σημείο από την πρώτη στιγμή έσπευσε ο αντιδήμαρχος της Δημοτικής Ενότητας Ελευθερών, Χρήστος Πριονίδης, μαζί με πυροσβεστικά οχήματα. Η πυρκαγιά εκδηλώθηκε στην παλιά Εγνατία Οδό, στο ύψος των κατασκηνώσεων της Νέας Περάμου. Άμεσα στο σημείο έσπευσαν οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας της περιοχής, ώστε να θέσουν υπό έλεγχο την πυρκαγιά και να μην δημιουργηθούν προβλήματα. Συχνό φαινόμενο και ιδιαίτερα τις μέρες που φυσάει αέρας. Κακό αυτό για αυτούς που δεν σκέφτονται ότι μπορούν να προκαλέσουν παράπλευρες απώλειες σε χωράφια συγχωριανών τους. Δυστυχώς όμως υπάρχει και δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Είμαστε συνέχεια σε περιπολίες, ας πούμε, και οι πρόεδροι των τοπικών διαμερισμάτων και ο μηχανισμός του Δήμου, αλλά πάντα υπάρχει αυτό. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Σας ενημέρωσαν από εδώ? Όχι, εγώ πήγαινα να ελέγξω τα συνεργεία καθαριότητας στην Εγνατία που έχουμε στην Παραλιακή και έπεσα πάνω στην περίπτωση βρίσκοντας ένα αυτοκίνητο της πυροσβεστικής εδώ να ενεργεί. Για πυρκαγιά η οποία είναι σε εξέλιξη. Είναι σε εξέλιξη, ναι, είναι σε εξέλιξη. Αν το αφήσετε, θεωρείτε ότι θα υπάρχουν. Θα πάρουν και τα διπλανά χωράφια. Και οι ελιές του ανθρώπου θα καούν και τα νάιλον και τα δίχτυα του διπλανού θα καούν. Εντάξει, το έχουμε πει, το έχουμε ξαναπεί. Δυστυχώς μυαλό δεν βάζουμε.